Φίλες και φίλοι, ας δούμε τώρα τον βασιλιά των βασιλιάδων, το Imperial Maximum Club Water System. Είναι αυτό που βλέπουμε τώρα εδώ. Και αν δούμε την τεχνολογία του, θα δούμε ακριβώς ότι, ας έρθουμε λίγο στα φίλτρα να έρθουμε, βλέπουμε ακριβώς πώς είναι ένα φίλτρο στην αρχή, πώς μετατρέπεται μετά όταν περάσουν ορισμένα λίτρα νερό. Εάν γυρίσουμε να δούμε κομμένο το φίλτρο, θα δούμε ακριβώς ότι εξωτερικά υπάρχουν 10 ειδικές φυσικές μεμβράνες. 10 ειδικές φυσικές μεμβράνες. Το βλέπουμε, φίλες και φίλοι, εξάλλου εδώ. Εν συνεχεία βλέπουμε ότι η διάμετρος στον πόρο που περνάει το νερό είναι κάτω από 0,5 μάικρον. Εν συνεχεία περνάει στον ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα, που οι μεμβράνες ακριβώς εδώ βλέπουμε ότι οι πόροι είναι 0,2 μάικρον και εν συνεχεία βεβαίως περνάνε από άλλες 2 ειδικές φυσικές μεμβράνες που οι πόροι είναι 0,1 μάικρον. Θα δούμε όμως ότι ο ενεργός φαρμακευτικός άνθρακας που υπάρχει είναι η καλύτερη ποιότητα, κατασκευάζεται σε ένα νησί της Χαβάης αποκλειστικά για τα αμερικάνικα εργοστάσια μας. Βλέπουμε ακριβώς πώς είναι η τεχνολογία εσωτερικά. Και βέβαια, καλό είναι να πάμε κατευθείαν τώρα να δούμε το πείραμα, έτσι. Ας δούμε όμως, πρωτού πάμε εκεί, ένα νερό της βρύσης. Να το δούμε λίγο, να το δούμε εδώ. Αυτό είναι το νερό της βρύσης. Ας βάλουμε ανιχνευτή χλωρίου, να το δούμε τι κάνει. Αν το ανακατέψω, βλέπετε κατευθείαν τι χρώμα είναι. Αυτό είναι. Εάν γυρίσουμε τώρα να βάλουμε μέσα εδώ, από το ίδιο νερό που τεστάραμε πριν. Ακριβώς. Και γυρίσουμε να βάλουμε ένα ποτήρι να το δούμε λίγο. Αν έχουμε την καλοσύνη, για να μην μας τρέχει, τραβήχτε το καλά. Ωραία. Βλέπουμε το νερό που βγαίνει, και αν γυρίσουμε να βάλουμε ανιχνευτή χλωρίου, σε αυτό εδώ θα δούμε ότι είναι πεντακάθαρο, απειλαγμένο από οτιδήποτε υπάρχει. Και ας ξεκινήσουμε κατευθείαν τώρα τα πειράματά μας. Πάμε λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να βάλουμε κι άλλο εδώ μέσα. Βλέπουμε τι νερό είναι και ξεκινάμε κατευθείαν τώρα τα πειράματα. Τραβήχτε το μόνο έξω, τραβήχτε το έξω, έτσι λοιπόν, και ξεκινάμε τα πειράματά μας πλέον ζωντανά. Και βέβαια όταν είναι κάτι ζωντανό, καταλαβαίνετε, υπάρχουν αρκετά τεχνικά προβλήματα. Το βλέπουμε εδώ, το νερό αυτό εδώ, ποιο είναι, το βλέπουμε, γυρνάμε. Εδώ ακριβώς. Βάζουμε επιμολυσμένο νερό με διάφορα χημικά και κατευθείαν το φιλτράρουμε. Βλέπουμε τι νερό μπαίνει από κάτω και στο τέλος τι νερό βγάζουμε. Γι' αυτό θέλω εναλλαγή έτσι, να βλέπουμε συνεχώς τι νερό βάζουμε και τι βγαίνει από την άλλη μεριά. Και βεβαίως θα προσπαθήσουμε συνεχώς. Βλέπετε, δεν προλαβαίνουμε να γεμίζουμε κανάτες, και να πετάμε νερό καθαρό φιλτραρισμένο. Για δέστε το τι γίνεται, φίλες και φίλοι. Και προκαλώ οποιονδήποτε ας έρθει να συγκριθεί ακριβώς, έστω και στο 1 χιλιοστό, με ακριβώς το Imperial Maximum Club Water System. Γι' αυτόν είναι ο βασιλιάς των βασιλιάδων, το τονίζω, και γι' αυτό εδώ μπορούμε να καθαρίσουμε πάνω από 15.000 λίτρα νερό ένα ολόκληρο χρόνο. Πραγματικά απολαμβάνουμε καθαρό υγιεινό νερό. Το βλέπετε, δεν προλαβαίνουμε. Και με ποια πίεση βγαίνει το νερό. Για δέστε τι πίεση βγαίνει το νερό μας, φίλες και φίλοι. Δεν προλαβαίνουμε να αδειάζουμε συνεχώς και να πετάμε νερό. Δέστε το τι γίνεται. Δέστε το τι γίνεται ακριβώς εδώ. Δεν προλαβαίνουμε. Όσα λίτρα θέλετε, φέρτε τα να καθαρίσουμε. Και αν τολμάει κανείς, ας έλθει έστω και στο 1 εκατομμυριοστό να συγκριθεί με τα συστήματα αυτά της Camelot, φίλες και φίλοι. Βλέπετε, από τη μια βάζουμε μέσα νερό και από την άλλη ακριβώς με μια ειδική αντλία προσπαθούμε να φιλτράρουμε, διότι οι μεμβράνες μιλάμε για 0,1 μάικρο. Χρειάζεται πάρα πολύ πίεση το νερό για να περάσει από εδώ
Και βλέπουμε ακριβώς, φίλες και φίλοι, ποια είναι η τεράστια διαφορά. Για δέστε. Δέστε την διαφορά που έχει. Δέστε. Να βάλουμε και άλλου είδους χημικά. Να βάλουμε και άλλου είδους χημικά, εντομοκτώνα, παρασιτοκτώνα μέσα, για να δούμε ακριβώς. Εδώ υπάρχουν και ζύζανοι οκτώνα, το τονίζω, όλες τις μορφές, για να δούμε ακριβώς και... Τα οποία βέβαια βρίσκονται και στο νερό της βρύσης, έτσι. Ασφαλώς. Σε όλες τις περιοχές. Βεβαίως. Όλα αυτά που βάζουμε μέσα, φίλες και φίλοι, υπάρχουν σε μικρότερες βεβαίως ποσότητες, αλλά υπάρχουν πάνω από 77.000 επικίνδυνες χημικές ενώσεις που ασφαλώς και στα εμφιαλωμένα δεν διαφέρει από το νερό της βρύσης, όπως έχουμε πει. Βλέπετε, φίλες και φίλοι, ποια είναι η διαφορά, το νερό το οποίο βγαίνει. Δέστε από κάτω, ας τα δούμε μαζί μια φορά, το βλέπουμε πώς είναι και πώς βγαίνει ακριβώς αυτό το νερό. Δέστε. Ας έρθει κάποιος να μου καθαρίσει αυτό το νερό που βλέπουμε εδώ. Δέστε. Ποια είναι η διαφορά η οποία βγαίνει έξω, φίλες και φίλοι. Δέστε νερό, το οποίο βγαίνει. Δεν προλαβαίνουμε, όπως βλέπετε, να γεμίζουμε κανάτες και να πετάμε νερό. Ωραία. Έχουμε εδώ μπόλικα να καθαρίσουμε. Μπόλικα να καθαρίσουμε και βλέπετε με ποια πίεση δεν προλαβαίνει και γεμίζει κατευθείαν. Ας έρθουμε. Ας δοκιμάσουμε κιόλας. Να δούμε ακριβώς, ναι, ας πάρουμε κι εμείς. Έτσι κι αλλιώς. Για να αποδείξουμε ότι αυτά που λέμε ισχύουν 100% και το δοκιμάζουμε και οι ίδιοι εμείς. Αυτό κάνουμε και στις ενημερώσεις, φίλες και φίλοι. Και καλό οποιονδήποτε. Ας έρθει να καθαρίσει αυτό το νερό, βλέπετε τι είναι, στην υγειά μας. Και στην κατάληξη να πάει να το καταναλώσει, λοιπόν, να το πιει στην υγειά μας. Δέστε τι έχει μέσα. Πώς είναι, δέστε τώρα τι βάζουμε και τι θα βγάλουμε. Δέστε, φίλες και φίλοι, τι βάζουμε. Συνεχίζει, βγάζει πεντακάθαρο νερό, όπως βλέπουμε. Για δέστε κατευθείαν. Ας δούμε και τα δύο σημεία. Να δούμε μια φορά και τα δύο σημεία. Δέστε πώς είναι το ένα και πώς είναι το άλλο. Έτσι. Δέστε πώς είναι το ένα και πώς είναι το άλλο. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως τρίκ. Όπως βλέπουμε, περνάει το νερό από εδώ πέρα, περνάει από αυτό το σωληνάκι, το οποίο είναι συνδεδεμένο στο Imperial και φιλτράρει το νερό μας. Αυτό εξάλλου καλά όλους τους δημοσιογράφους. Όσοι θέλουν μπορούν να παρακολουθήσουν τα πειράματα αυτά εδώ, να έρθουν και βέβαια καλά και οποιονδήποτε πιστεύει ότι μπορεί να κάνει τέτοιου είδους πειράματα με άλλο φίλτρο, ας έρθει εδώ ζωντανά να διαφημιστεί δωρεάν και να κάνει και εκείνος αυτά τα πειράματα. Ήδη μεγάλο χρονικό διάστημα το λέμε αυτό, αλλά δεν έχει παρευρεθεί κανένας. Ας έρθει κάποιος εδώ και βλέπετε πόση ώρα καθαρίζουμε και συνεχίζουμε αυτό το νερό. Όχι μισό ποτηράκι έτσι στα τρίκ και τα λοιπά. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά των συστημάτων της Camelot και γι' αυτό λέμε και προκαλούμε ξανά και ξανά. Δέστε ακριβώς τι είναι νερό. Είναι από τη μια μεριά, τι νερό βγαίνει από την άλλη μεριά. Δέστε, φίλες και φίλοι, δέστε το τι γίνεται. Δεν προλαβαίνουμε ακριβώς να βάλουμε και να βγάλουμε νερό. Δέστε το τι γίνεται. Αυτή είναι η διαφορά της Camelot, αυτά είναι τα συστήματά μας και βεβαίως βλέπετε ότι από τη μια μπαίνει και από την άλλη ακριβώς καθόμαστε και όπως βλέπετε αυτό το νερό το φιλτράρουμε και πίνουμε και εμείς, φίλες και φίλοι. Imperial είναι αυτό βέβαια, με τη δικιά του τεχνολογία, τη δικιά του ξεχωριστή τεχνολογία. Δέστε το τι γίνεται. Και βέβαια προκαλώ οποιονδήποτε πάλι που πιστεύει ότι και εκείνου φιλτράρει το νερό, το δικό του φίλτρο, ας έρθει εδώ να επαναλάβει τέτοιου είδους πειράματα και τότε θα καταλάβουμε ακριβώς. Δέστε, φίλες και φίλοι, ήδη πάμε και στο τελευταίο νερό, το οποίο ακριβώς τώρα ας τελειώσει όλο για να μην έχει μέσα καθόλου. Ας το αφήσουμε. Δέστε ακριβώς τώρα για να διάσει, να φύγει και από τη δεξαμενή μας και βλέπουμε, φίλες και φίλοι, ότι φτάσαμε στο τέλος. Στο τέλος, ναι, κλείστε το τώρα και δέστε τι νερό βγάλαμε, φίλες και φίλοι. Αυτή είναι η διαφορά μας. Δέστε το νερό της βρύσης. Ποιο είναι.
Δέστε το τι βγάζουμε και ακριβώς γι' αυτό ακριβώς το Imperial και τα άλλα συστήματα της Camelot πρωτοπορούν για πολλά χρόνια. Δέστε ποια είναι η τεχνολογία.